Have mercy on us. With the Lord.
Alleluia, alleluia, alleluia. Sophia, o fia, tu sometto e mio evangelio. Kyrie, pace. Eo pnevma Jesu. Εκ του κατά αιώνιν Αγίου Ευαγγελίου των άνθρωπος μας, πρόσπαμε. Δόξα σοι, δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Τον καιρό εκείνο εφανέρωσεν εαυτόν ο Ιησούς στις μαθητές αυτού εγερθείς εκ νεκρών και λέγει το Σίμωνη Πέτρο, Σίμων Ιωνά, αγαπάς δε πλοίον τούτον, λέγει αυτόν, Κύριε, σίδας ότι φιλώσε, λέγει αυτό, βός και τα αρνία μου, λέγει αυτό πάλι δεύτερον Σίμων Ιωνά, αγαπάς με, λέγει αυτό, ναι, Κύριε, σίδας ότι φιλώσε, λέγει αυτό, πείμενε τα πρόβατά μου, λέγει αυτό τον τρίτον, Σίμωνα Ιωνά, φιλείς με, ελυπήθη ο Πέτρος ότι είπεν αυτό το τρίτον, φιλείς με και είπεν αυτό, Κύριε, σοι πάντα είδας, σοι γινώσκεις ότι φιλώσε, λέγει αυτό ο Ιησούς, πως και τα πρόβατά μου, αμήν αμήν λέγωσι, ότι εις νεότερος εζώνιε σε αυτόν και περιεπάτης όπου ήθελες, όταν δε γυράσεις εκτενείς τα σκύρα σου, κι άλλος εζώσει και είσαι όπου θέλεις. Τούτε δε είπε σημαίνον ποιο θανάτων δοξάσει τον Θεόν, και τούτο είπον λέγει αυτό, ακολούθημη. Επιστραφείς δε ο Πέτρος βλέπει τον μαθητήν ονειγάμα ο Ιησούς ακολουθούντα, ως και ανέβησεν εν το δείπνο επί το στήθος αυτού και είπε, Κύριε, τι σε στήνω παραδειγούσε, τούτον ειδών ο Πέτρος λέγει το Ιησού, Κύριε, ούτως δε τι, λέγει αυτό ο Ιησούς, εάν αυτόν θέλουμε, έγινε ως έχουμε, τι προσέ, σοι ακολούθημοι. Εξήλθεν ούν ο λόγος ούτως εις τους αδελφούς, ότι ο μαθητής εκείνος ούκ αποθνίσκει, και ούκ είπεν αυτό ο Ιησούς, ότι ούκ αποθνίσκει, αλλά εάν αυτόν θέλουμε, έγινε ως έχουμε, τι προσέ, ούτως εστίν ο μαθητής ο μαρτυρών περί τούτων και γράψα στάφταν, και είδαμε ότι αληθείς εστίν η μαρτυρία αυτού. Έστι δε κι άλλα πολλά όσα επίησεν ο Ιησούς, άτινα εάν γράφεται καθέν, ουδέν αυτόν είμαι τον κόσμον χωρίσε τα γραφόμενα βιβλία μη. The reading is of the Holy Gospel according to John. At that time, Jesus revealed himself to his disciples after he was raised from the dead, and he said to Simon Peter, Simon, son of John, do you love me more than these? He said to him, Yes, Lord, you know that I love you. He said to him, Feed my lambs. A second time he said to him, Simon, son of John, do you love me? He said to him, Yes, Lord, you know that I love you. He said to him, Tend my sheep. He said to him the third time, Simon, son of John, do you love me? Peter was grieved because he said to him the third time, Do you love me? And he said to him, Lord, you know everything. You know that I love you. Jesus said to him, Feed my sheep. Truly, truly, I say to you, when you were young, you girded yourself and walked where you would. But when you are old, you will stretch out your hands, and another will gird you and carry you where you do not wish to go. This he said to show by what death he was to glorify God. And after this he said to him, Follow me. Peter turned and saw following them the disciple who Jesus loved, who had lain close to his breast at the supper and had said, Lord, who is it that is going to betray you? When Peter saw him, he said to Jesus, Lord, what about this man? Jesus said to him, If it is my will that he remain until I come, what is that to you? Follow me. So the word went out among the brethren that this disciple would not die. But Jesus did not say to him that he would die, that he would not die. He said, If it is my will that he remain until I come, what is that to you? This is the disciple who is bearing witness to these things and who has written these things. And we know that his testimony is true. But there are also many other things which Jesus did. For every one of them to be written,
I suppose that the world itself could not contain the books that would be written on το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ίν και άλλη και εις τους αιώνας των αιώνων. Without the shedding of blood, you alone, O Lord, and God, Lord of all things, your seed of the Father, have been the one who you alone are holy to all among your saints, your Lord, and your right hand. Therefore, I pray upon you, Son, and the Son, because of the Son, and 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 the Son, είτε χειροβιμιστικό, thank you.
Heavenly kingdom, always now and forever, and to the ages of the ages. Amen. Amen. Ισαν χειροσύνη σου μυστή, Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Amen.
Πίστεως ευλαβίας και φόβου Θείου ισιόντων αυτό του Κυρίου δεηθώμε. Φέρ του τη σύνεη μας από πάσης λήψεως οργής κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθώμε. Αντιλαβούς όσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον παρά του Κυρίου ετιστούμεθα. Άγγελον ειρήνης πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετιστούμεθα. For pardon and remission of our sins and transgressions, let us ask the Lord. For that which is good and beneficial for our souls and for peace for the world, let us ask the Lord. That we may complete the remaining time of our life in peace and repentance, let us ask the Lord. And let us ask for a Christian end to our life, peaceful without shame and suffering, and for a good defense before the awesome judgment seat of Christ. Commemorating our most holy and pure, blessed and glorious Lady, the Theotokos and ever-Virgin Mary, with all the saints, let us commend ourselves and one another and our whole life to Christ our God. Through the mercies of your only begotten Son, with whom you are blessed, together with your all holy, good, and life-creating Spirit, now and forever, and to the ages of ages. Amen. Αγαπήσομεν αλλήλους είναι εν ομονία ομολογήσομεν. Αγαπής Πατέρα αιών και αιών πνεύμα τριάνα ομός αιών και αχωριστών. Τα στήρας εν σοφία πρόσκομεν. Πιστεύω εις ένα Θεό Πατέρα Πατοκράτορα, ποιητή ουρανού και γης, ορατών τεπάντων και αοράτων, και εις ένα Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων. Φως εκ φωτός Θεών αληθινών εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ου ποιηθέντα, ομοούσιον το Πατρί, διού τα πάντα εγένετο, τον διημάς τους ανθρώπους και δια την ημετέραν σωτηρίαν, κατελθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και εν ανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντα τε υπερ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και τα φέντα και αναστάντα την τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς και αδελθόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός και πάλι ερχόμενον με τα δόξης, κρίνε ζώντας και νεκρούς, ού της βασιλείας ού και έστε τέλος, και εις το Πνεύμα το Άγιο, το Κύριον, το Ζώπιον, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το Συν Πατρί και Υιό συμπροσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν δια των προφητών. Εις μία, Αγία,
καθολική και αποστολική εκκλησία, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ ανάσταση νεκρών και ζωήν του μέλλοντος αιώνος. I believe in one God, Father Almighty, creator of heaven and earth and of all things visible and invisible, and in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, begotten of the Father before all ages, light of light, true God, begotten, not created, of one essence with the Father, through whom all things were made, who for us men and for our salvation came down from heaven and was incarnate of the Holy Spirit and the Virgin Mary and became man. He was crucified for us under Pontius Pilate and suffered and was buried. And he rose on the third day according to the scriptures. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. And he will come again with glory to judge the living and the dead. His kingdom shall have no end. And in the Holy Spirit, the Lord, the creator of life, who proceeds from the Father, who together with the Father and the Son is worshipped and glorified, who spoke through the prophets, in one holy Catholic and Apostolic Church, I confess one baptism for the forgiveness of sins. I look for the resurrection of the dead and the life of the age to come. Amen. Στόμεν καλό, στόμεν μεταφόβου, πρόσωμεν την Αγίαν αναφοράν εν ειρήνη προσφέρει. Έλεον ειρήνης θυσίαν ενέσεως. Η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ή με τα πάντων ημών. Και μετά του Πνεύματος σου πάνος κόμεντας καρδία έχομεν προς τον Κύριο. Ευχαριστήσομεν το Κύριο. Spirit, you brought us into being out of nothingness. When we fell, you raised us up again. Τον επινίκιον ύμνον αδόντα, βόντα και κραγώτα, και λέγοντα. Λάβετε, φάγετε τούτο μου εστί το σώμα το υπέρ ημών κλωμένον εις άφεσιν αμαρτιών. Αμήν. Πιέτε εξ αυτού πάντες τούτο εστί το αίμα μου το της Καινής Διαθήκης το υπέρ ημών και πολλών εκκοινωμένων εις άφεσιν αμαρτιών. Thine own, we offer.
on behalf of all and in all. Again, Heavenly Father, we offer to you the spiritual worship without shedding your blood. We ask and pray in the future. Send out your all holy, good, life-giving spirit upon us and upon these gifts here presented. Partake of them for repentance of soul, forgiveness of sins, communion of your Holy Spirit, fulfillment of the kingdom of heaven, confidence before you, not in judgment or condemnation. Again, we offer to you the spiritual worship for those who repose in the faith, forefathers, fathers, patriarchs, prophets, apostles, preachers, evangelists, martyrs, confessors, ascetics, teachers, and every righteous spirit made perfect in faith. Εξαιρέτως της Παναγίας Αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αη Παρθένου Μαρίας. Αξιόνες τίνος αλήθος, αχαρίς ίντσα, πέτε οδόντος, our righteous father, Egypt, the worker of signs and wonders, our righteous father, Moses, the holy virgin of the righteous father, the holy of Saint Jonas, the bishop of Perm, our righteous father, Paisius of Uglitz, our righteous father, Jonas of Perm, of all your saints, and among the first, O Lord, remember our Archbishop and Father Elpidophoros, and grant that he may serve your holy churches in peace. Keep him safe, honorable, and healthy for many years to rightly teach the word of your truth. And grant that with one voice and one heart we may glorify and praise your most honored and majestic name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, now and forever into the ages of ages. Amen. Ή μετά πάντων ημού και μετά του Πνεύματος του πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες έτη και έτη εν ειρήνη του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ των προσκομιστέντων και αγιαστέντων τιμίων δώρων του Κυρίου δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Όπως ο φιλάνθρωπος Θεός ημών ο προσεξάβονος αυτά εις το Άγιον και υπερουράνιον και νοερών αυτού θυσιαστήριον, ίσως μην ευωδίας ευματικής, αντικαταπέμψει μην την Θείαν χάρη και την δωρεάν του Αγίου Πνεύματος δεηθώμεν. Κύριε ελέησον. Την ενότητα της πίστεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ετισάμεν οι αυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Κύριε. Και καταξίωσον ημάς δέσποτα μετά απαρησίας, ακατακρίτως τολμάν επικαλείστε,
σε τον επουράνιο Θεό Πατέρα και λέγει. Πάτερ ημών, μέσου ουρανής, αγιαστεί το όνομά σου, ευέλθω η βασιλεία σου, γεννηθεί το θέλημά σου, ως εν ουρά και επί γης, τον άνθρωπο. Άρτον ημών των επιούσιων, δώσει μην σήμερα και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες. Our Father, in heaven, it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Το πνεύμα της φως. Ας κεφαλάσιμον το Κύριο κλείνομε. Συ Κύριε. Χαρίτη και κτηρμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιουμεθού ευλογητώσι. Συν το Παναγιό και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι. Νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ασυλάστητη με το μαρτωλόν. Ασυλάστητη με το μαρτωλόν. Πρόσχομεν. Αγία της Αγίας. The Lamb of God is broken and distributed, broken but not divided, forever eaten, never consumed, sanctifying those who partake of God.
Mary, vos excellex de proselavo irine, et nomimus in on afton is gene anca gene. I believe, O Lord, and I confess that you are truly the Christ, the Son of the living God, who came into this world to save sinners, of whom I am the chief. Also, I believe that this is truly your sacred body and this your sacred blood. Therefore, I pray to you, have mercy on me and forgive my transgressions, voluntary and involuntary, in word or deed or thought, both known and unknown, and make me worthy to partake of your sacred mysteries unto the remission of my sins, and unto life everlasting. Amen. Behold, I approach for Holy Communion. O Creator, burn me not as I partake, for you are fire which burns the unworthy. Wherefore, cleanse me from every stain. Receive me today, O Son of God, as a partaker of your mystical feast. For I will not speak of the mystery to your enemies, nor will I kiss you as did Judas. But as the thief I will confess you. Remember me, O Lord, when you come into your kingdom. Tremble, O mortal, as you behold the divine blood, for it is as a lighted coal burning the unworthy. It is God's body which deifies and nourishes me. It deifies my soul and miraculously nourishes my mind. You have permeated me with yearning, O Christ, and with your divine love you have changed me. Burn away with spiritual fire my sins, and make me worthy to be filled with the joy of you, so that rejoicing in you, O good one, I may magnify your two presences. Into the splendid light of your saints, how shall I, the unworthy, enter? Should I dare to enter the bridal chamber? My garment betrays me, for it is not a festal garment, and I shall be cast out by the angels. Cleanse the pollution of my soul, O Lord, and save me. O merciful Master, Lord Jesus Christ, my God, let not these holy gifts be to my judgment because of my unworthiness, but rather that they be to the purification and sanctification of my soul and body, and the promise of the life and kingdom to come. For it is good for me to cleave unto God and place in the Lord the hope of my salvation. Receive me today, O Son of God, as a partaker of your mystical feast. For I will not speak of the mystery to your enemies, nor will I kiss you as did Judas. But as the thief, I will confess you. Remember me, O Lord, when you come into your kingdom. Remember me, O Master, when you come into your kingdom. Remember me, O Holy One, when you come into your kingdom. Ότι αληθός ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του Ζώντος, ο Ελθόν εις τον κόσμο να μ' ακολούς σώσε, ον προτός είμαι εγώ. Έτι πιστεύω ότι τούτο αυτό εστί το άχραντο σώμα σου και τούτο αυτό εστί το τίμιο νεμά σου. Δέομαι ούν σου, ελέησό με και συγχώρησό με τα παραπτώματά μου, τα εκούσια και τα ακούσια, τα ενόγω, τα ενέργω, τα ενώση και αγνία. Και αξίωσό με ακατακρίτως με τα σχήν των αχράντων σου μυστηρίων, εις άφεσιν αμαρτιών και εις ζωήν εν αιώνιον. Αμήν. Ιδού βαδίζω προς θείαν κοινωνίναν, πλάστουργε μη φλέξεις με τη μετουσία, πύργαρ υπάρχεις τους αναξίους φλέγων, αν ουν κάθαρον εκπάσεις με κυρίδος. Του δείπνου σου του μυστικού, σήμερον η Θεού, κοινωνών με παράλαβε, ουμήγαρ της εχθρής σου το μυστήριον είπο, ου φίλημα σύ δώσω, καθά περ ο Ιούδας, αλλός ο λίστης ομολογώσει, μίστητη μου, Κύριε, όταν έλθεις εν τη βασιλεία σου. Θεουργών αίμα φρίξων άνθρωπε βλέπων, άνθραξ καρεστή τους αναξίους φλέγων, Θεού το σώμα και Θεή με κατρέφει, Θεή το πνεύμα των νενούν τρέφει ξένος. Έθεξας πόθον με, Χριστέ, και ηλίωσας το θείο σου έρωτη, αλλά κατάφλεξον, Κυρία, ήλω τας αμαρτίας μου, και εμπληστήνε της εν σύ τρυφής καταξίωσον, είναι τας δύο σκυρτών μεγαλύνω αγαθέ παρουσία σου.
εντες λαπρότηση των Αγίων Σου, ως εις ελεύσουμε ο αράξιος, εάν αρτολμήσω συνεισεθήν εις τον υμφώνα, ο χιτών με ελέγχει, ότι ουκ εστί του γάμου, και δέσμιος εκβαλούμε υπό των ανιαλών, καθάρισον Κύριε των ρήπων της ψυχής μου, και σώσομαι ως φιλάνθρωπος. Δέσποτα φιλάνθρωπε, Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός μου, μη εις κρίμα μη γέννητο τα άγιατα αυτά. Δια των άξιων ημέμε, άλλης κάθαρσιν και αγιασμόν της ψυχής τε και σώματος, και εις αραβώνα της μερούσης ζωής και βασιλείας. Εμίδε το προσκολάστε το Θεό αγαθόν εστί, τίθεστε εν το Κυρίο την ελπίδα της σωτηρίας μου. Του δείπνου σου του μυστικού σήμερο διεθεού, την ονόν με παράλαβε, ομίγα της εχθρής σου το μυστήριον είπο, ου φίλοι μας ειδώσω καθάπερο Ιούδας, αλλός ο ληστής ομολογώσει, νίσθητη μου, Κύριε, όταν έθισε τη βασιλεία σου, νίσθητη μου, Δέσποτα, εν τη βασιλεία σου, νίσθητη μου, Άγιε, εν τη βασιλεία σου. Servant of God George receives the precious body and blood of our Lord and God and Savior Jesus Christ into the remission of sins into life eternal. Amen. Σώσον ο Θεός των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου. Ο Πάθη Σοφία φιλάνθρωπος πάντα οικονομών. Ένος συμφέρον πάσιν απονέμον, μόνε δημιουργέ, ανάμαξον γυρίε, ας ψυχάς πονδούλων σου. Εν σίγαν την επίδαν εθενό, ο πίνη και πλάστηκα, Πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ότι
μεταλλά βόλεις των θείων Αγίων Αχράντων Αθανάτων Υπουρανίων και Ζωπιών Φυκτών του Χριστού Μυστηρίων αξίως ευχαριστήσουμε το Κυρίο. Κύριε Λέησον, αντιλαβούς όσον ελέησον και διαφύλαξεν ημάς ο Θεός της η χάριτη. Κύριε Λέησον, την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον ετισάμινη αυτούς και αλλήλους και πάσα τη ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθώμεθα. Συ Κύριε, ότι εσύ ο αγιασμός ημών και εσύ την δόξαν αναπέμπομε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν ειρήνη προέλθομε. Κύριε δεηθώμεν. Κύριε λαϊσόν. Ο ευλογών τους ευλογούντας σε Κύριε και αγιάζουν τους επισήπ επιθώτας όσων των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομία σου. Το πλήρωμα της Εκκλησίας σου φύλαξον αγιάζον τους ακαπώντας την ευπρέπεια του οίκου σου. Σύ αυτούς αντιδόξασον τη θεϊκή σου δυνάμει και μη εγκαταλείπεις ημάς τους ελπίζοντας επί σε. Ειρήνη το κόσμο σου δώρησε τις Εκκλησίες σου τη σειρεύση, τη άρχουση, το στρατό και παντί το λαό σου. Ότι πάσα δώσεις αγαθή και πανδόρημα τέλειον, άνωθεν εστί καταβαίνουν εξού του Πατρός των φώτων, και εσύ την δόξαν και ευχαριστίαν και προσκύνησιν αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Το πλήρωμα του νόμου και του προφήτων αυτός, ως ο Θεός ημών, πλήρωσον και εις χαράστη του Αμόνων ειν εγώς του αιώνος. Blessed be the name of the Lord from this time forth and to the ages. Ονομα Κυρίου η ευλογημένον αμόνων ειν Εώς του αιώνος. Με τα πνευμάτων δικαίων τετελειωμένων, τα σφυγά των δούλων σου σώτερα να πάψουν, φυλά των αυτάς εις την μακαρίαν ζωή, την παρασύ φιλάνθρωπε. Εις την κατάπαυση σου, Κύριε, όπου πάντες οι Άγιοι σου αναπαύονται, ανάπαυσον και τας ψυχάς των δούλων σου, ότι μόνος υπάρχεις αθάνατο. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Συ ο Θεός ημών ο κατά βάσης άδειν και τας οδύνας λύσας των πεπαιδημένων, αυτός και τας ψυχάς των δούλων σου σώτερα να πασώ. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, ημών η Άγνη και άκραντος Παρθένος, η Θεώνας πόρος Κύσας. Πρέσβευε υπέρ του ελεηθήνε και συγχωρηθήνε τας ψυχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελαιό σου, δεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Γιατί δεόμεθα υπέρ μακαρίας μνήμης και αιωνίου αναπαύσεως, πάντοτον επελπίδη αναστάσεως, ζωής αιωνίου και κοιμημένων ευσεβώς ροδοδοξιανών, βασιλέων, πατριαρχών, αρχιερέων, ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακώνων, μοναχών, πατέρων, προπατώρων, πάπων, προπάπων, γονέων, συζύγων, τέκνων, αδελφών και συγγενών ημών, εκ των απαρχής και μέχρι των εσχάτων, και υπέρ της χωρηθήν αυτής, παν πλην μέλημα οικουσιώνται και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα.
Υπέρ μακαρίας νήμης και αιωνίου αναπαύσεως των ψυχών των και κοιμημένων δούλων του Θεού. Των προκατόχων ημών αρχιεπισκόπων Αλεξάνδρου, Μιχαήλ, Τιμοθέου, Ιακώβου και Αθηναγόρου, των δούλων του Θεού Γεωργίου, Γεωργίου Ιερέως, Εκατερίνης, Άνης, Κάνη, Νταλήν, Κλεονίκη, Προκόπιος, Σπυρίδων, Βασιλική, Αργυρό, Κάθριν, Τζέιμς, Θεόφιλος, Ανάργυρος, Τερές, Τζόζεφ, Μαρίνα, Βασιλική, Πρεσβυτέρα, Σταύρος, Αριστίδης, Γεωργία, Χρήστος, Ειρήνη, Δημήτριος, Παναγιώτης, Σπίθας, Χρυσούλα, Θεία, Πέτρος, Θεόδωρος, Τζόζεφιν, Παναγιώτα, Ιωάννης, Γιώργη, Γιώργη, Βασιλική, Χρήστου, Έλεν, Δημήτριος, Στάνλι, Σοφία, Ιωάννης, Δημήτριος, Άντζελο, Αφροδίτη, Μαρίνα, Ζαχαρούλα, Χάρη, Τζον, Γιώργη, Γιώργη, Τζόζεφ, Ιωάννης, Χρήστος, Πολ, Γκέιλ, Μαξίν, Ντέιβιντ, Μαξίν, Βιρτζίνια, Βιρτζίνια, Μεταξία, Γιώργη, Τερέζα, Ελευθερία, Σπυριδούλα, Βασίλειος, Μάικλ, Πίτερ, Νίκο, Ευάγγελος, Σταυρούλα, Νικολάου, Χρήστος, Χριστοφόρος, Νίκολας, Τζούλια, Μπέση, Ελένη, Ευάγγελος, Κόνσταντιν, Σοφία, Μέρι, Βασιλική, Μαργαρίτα, Έλεν, Δημήτριος, Μαρία, Αντώνιος, Κωνσταντίνος, Γιώργη, Ευαγγελία, Γιώργη, Δημήτριος, Γεώργιος, Μινέρβα, Νικόλαος, Θεόφιλος, Έδιθ, Κωνσταντίνος, Πετρούλα, Αγγελική, Θεόφιλος, Γεώργιος, Ευρυδίκη, Διονύσιος, Παρασκευή, Ευανθία, Γιώργη, Φάδρ, Σπύρος, Φάδρ, Γιώργη, Γιώργη, Νίκολας, Εμμανουήλ, Αναστάσιος, Ελένη, Κωνσταντίνος, Παναγούλα, Σπυρίδων, Κυριάκος, Σοφία, Ευλαμπία, Καλλιόπη, Τζον, Δημήτρη, Κοσμάς, Σταμάτα, Άνθονη, Σπύρος, Κάθριν, Απόστολος, Ιωάννης, Γιώργη, Χριστοφόρος, Γιώαν, Εμίλια, Τζένι, Γιώργη, Χρυσή, Σαμ, Γιώργια, Καλλιόπη, Γιώργιος, Σιόν, Θεανό, Ηλιάμα, Θόμας, Στέφαν, Δημήτριος, Κάρολ, Ματούλα, Ασπασία, Γιώργ, Αντώνιος, Στυλιανός, Δημοσθένης, Ιωάννης, Αγγελική, Γιώργ, Κυριακή, Αθανάσιος, Δημήτριος, Παναγιώτης, Σπύρος, Ελένη, Μιλτιάδης, Μαρία, Δημήτριος, Αγγελική. Εκατερίνη, Ιωάννης, Όλγα, Εμίλιος, Ιουλία, Χαρίλαος, Εφροσύνη, Θωμάς, Κάρδα, Αναστάσιος, Δημήτριος, Παπίνα, Ανθούλα, Ρίτσαρντ, Θεόδωρ, Λιώνα, Αγαθονίκη, Ηλίας, Φωτεινή, Νικόλαος, Δέσποινα, Σπυριδούλα, Αντώνιος, Γιάννη, Σταυρούλα, Γιάννη, Γεώργιος, Μάικλ, Αναστάσιος, Πασχαλίνα, Γαετάνο, Μανόλο, Φλωρίντα, Εύα, Χρήστος, Δημητρίου, Ιερέως, Σωτηρίου, Αβραάμ, Ιωάννου, Μαρίας, Ευθυμίου, Αναστασίας, Ιωάννου, Χαρίκλια, Νικολάου, Δεσπίνης, Γεωργίου, Φωτίου, Ιωάννου, Αστερίου, Άρθρου, Δημητρίου, Σοφίας, Κυριακής, Ιορδάνου, Δημητρίου, Χρήστου, Σάβα, Ευδοκίας, Κυριακής, Ηλίου, Ευσταθίου, Φωτεινής, Νικολάου, Ηλία, Δέσποινας, Θεοδόρου, Φιλίππου, Ευθυμίου, Κυριακής, Κυριακού, Πινελόπης, Ντόρωθη, Ομήρου, Κυριακής, Κλεονίκης, Μιχαήλ, Χρυσούλας, Ευσταθίου, Βασιλείου, Σοφίας, Κωνσταντίνου, Ελένης, Ιωάννου, Ευθυμίας, Σταύρου, Σιμέλας, Αναστασίου, Ευθυμίου, Ελένης, Ρουχή, Βασιλείου και Παναγιώτου, και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτής, πάμπλημέλημα, εκούσιον τε και ακούσιον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. May the Lord God grant their souls rest with a righteous repose for the mercies of God, the kingdom of heaven, and the forgiveness of their sins. Let us ask from Christ, our immortal King and God, to Κυρίου δε θόμες. Ο Θεός των πνευμάτων και πάσης σαρκός, ο των θάνατων καταπατήσας, των δε διάβολων καταργήσας και ζωήν το κόσμο σου δωρησάμενος. Αυτός, Κύριε, ανάπαυσον και τας ψυχάς των προαναμερθερθέντων δούλων σου, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωρεό, εν τόπο αναψύξεως, ένθα απέδρα, οδύνη, λύπη και στεναγμός. Παναμάρτημα το παραυτόν πραχθέν, εν λόγο ή έργο ή διανία,
ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός συγχώρησον. Ότι ούκ εστιν άνθρωπος ως ζήσετε και ούχα αμαρτήσει, σιγάρ μόνος εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Του Κυρίου δεηθώμεν, Κύριε λέησον. O God of spirits and of all flesh, who did trample down death and abolish the power of the devil, giving life to your world, give rest to the souls of your departed servants in a place of light, in a place of green pasture, in a place of refreshment, from where pain, sorrow, and sighing have fled away. As a good and loving God, forgive every sin which they have committed, whether in word or deed or thought, for there is no one who lives and does not sin. You alone are without sin. Your righteousness is an everlasting righteousness, and your word is truth. Let us pray to the Lord. Lord, have mercy. Ότι εσύ η Ανάσταση στη ζωή και η ανάπαυση των προμνήμων ευθέντων δούλων σου Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να απέμπωμε συν το ανάρχο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Let us pray to the Lord. Lord, have mercy. For you are the resurrection, the life, and the repose of your departed servants, O Christ our God. And to you we send up all glory, together with your eternal Father, who is without beginning, and your all-holy, good, and life-creating Spirit, now and forever, and to the ages of ages. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Ο και νεκρών και ζώντων την εξουσίαν έχουν στο θάνατος βασιλεύς και αναστάς εκ νεκρών Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της παραχράντου και παναμού μου Αγίας Αυτομητρός των Αγίων Δόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίων Δόξων Προπατώρων Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου και Δικαίου Φίλου αυτού Λαζάρου του Τετραημέρου και πάντων των Αγίων και τας ψυχάς των εξημών μεταστάντων δούλων σου εν σκηνές δικαίων τάξε. Εν κόλπης Αβραάμ αναπαύσε Αμή. Και μετά Αγίων συναριθμίσε, ημάς δε ελεήσε και σώσε, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αιωνία σας η μνήμη αξιομακάριστη και αείμνηστη αδελφοί ημών, αιωνία σας η μνήμη ή η μνήμη σας αιωνία και άλυστος. Αιωνία η μνήμη αιωνία η μνήμη αιωνία αυτόν η μνήμη. May their memory be eternal. May their memory be eternal. May their memory be eternal. Κυρίου και έλεος έλθει εφημάστη αυτού θεία χάριτη και φιλανθρωπία πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός η ελπίσιμον, δόξα σοι Χριστός αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αεί Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των τιμίων απορανίων δυνάμεων ασωμάτων, οικεσίες του τιμίου εδόξου προφήτου, προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων εδόξων και περιθύμων Αποστόλων, των Αγίων εδόξων και καλλύκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων ημών, των Υγιής Πατρούς ημών Ιωάννου, Αρχιεπισκόπου Κωνσταντίνου Πόλεως του Χρυσοστόμου, που και την Θεία Μυσταγωγήν επιτελέσαμεν, των Υγιής Πατρούς ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας Ουρανοθάντορος του Μεγάλου, προστάτης του Αγίου Ναού τούτου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατών Ιωακήμ και Άνης και πάντων των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος και λίγο Θεός.
Thespona, Ispona, Edi, Thespona. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αγαπητοί μου αδελφοί, είναι μεγάλη η χαρά μου, διότι με αξιώνει ο Θεός σχεδόν μετά από ένα χρόνο της διακονίας μου Αρχιεπισκόπου εδώ στην Αμερική, να επισκεφθώ αυτήν την ωραία κοινότητα του Μεγάλου Βασιλείου, λίγο μακριά από το κέντρο της Νέας Υόρκης, αλλά πάλι στην πολιτεία της Νέας Υόρκης. Είναι η πρόθεσή μου και η προσπάθειά μου πριν κλείσω ένα χρόνο, στα τέλη του Ιουνίου, να έχω επισκεφθεί, αν είναι δυνατόν, όλες τις κοινότητες και όλες τις ενορίες της Αρχιεπισκοπικής Περιφερίας, για να συναντήσω τους αγαπητούς πατέρες, τους ιερείς, περισσότερους από τους οποίους τους έχω ήδη συναντήσει, αλλά να συναντήσω και τις κοινότητες, να δω εσάς, έστω και αν είστε λίγοι παρόντες με φυσικό τρόπο εδώ, αλλά είμαι σίγουρος ότι πνευματικά και διαδικτυακά οι ενορίτες παρακολουθούν τη Θεία Λειτουργία, γιατί αγαπούν την Εκκλησία τους, αγαπούν τον Άγιο Βασίλειο, αγαπούν αυτόν τον χώρο στον οποίο έχουν ζήσει πνευματικές εμπειρίες πολύ σημαντικές, έχουν προσευχηθεί, έχουν χαρεί, έχουν κλάψει και έχουν βιώσει την επικοινωνία με τον Θεό. Σήμερα είναι η ημέρα που αναφέρεται η Εκκλησία μας στις ψυχές. Είναι το ψυχοσάββατο. Ένα από τα ψυχοσάββατα που έχει βάλει η Εκκλησία μας για να προσευχόμαστε ιδιαιτέρως για τις ψυχές των αδελφών μας που έχουμε χάσει, που έχουν φύγει από κοντά μας. Και είμαι σίγουρος ότι θυμάστε και ξέρετε όλοι το αιωνία η μνήμη. Αιωνία η μνήμη που το λέμε συνέχεια, the memory be eternal, αυτό λέμε συνέχεια, the memory, αιωνία η μνήμη. Τι θα πει όμως αιωνία η μνήμη? Πώς είναι δυνατόν ένας άνθρωπος, άμα πεθάνει και μετά ποιος θα τον θυμάται? Άντε, όσο θα ζουν τα παιδιά του θα τον θυμούνται. Ίσως να τον θυμούνται και τα εγγόνια του. Άμα είναι γραμμένο το όνομά του και σε έναν τοίχο, θα τον θυμούνται κάποιοι περισσότεροι. Αλλά αιώνια να τον θυμάται κανείς είναι αδύνατο. Γιατί λέμε στην Εκκλησία αιωνία η μνήμη ενός ανθρώπου? Και ξέρετε, δεν θυμόμαστε μόνο τους νεκρούς όταν προσευχόμαστε στην Εκκλησία, αλλά ο ιερέας μέσα, όταν ετοιμάζει την Θεία Κοινωνία, την προσκομιδή, και παίρνει το πρόσφορο, παίρνει τη λόγχη με το μαχαιράκι και κόβει κομμάτια πάνω στο δισκάριο, δίπλα στο σώμα του Χριστού, κόβει μικρά κομμάτια. Και εκείνη την ώρα που τα κόβει, τι διαβάζει? Διαβάζει πρώτα τα ονόματα των ζωντανών. Όσοι φέρνετε τα ονόματά σας, εκεί ο ιερέας εκείνη την ώρα τα διαβάζει, από τη δεξιά πλευρά του σώματος του Χριστού. Από την αριστερή πλευρά του σώματος του Χριστού μετά διαβάζει όλα τα ονόματα όσων έχουμε χάσει, των νεκρών. Γι' αυτό και πηγαίνουμε πάντα στην Εκκλησία ένα χαρτί που λέμε υπερηγίας και ένα χαρτί που έχουμε πάνω σταυρό, που είναι για αυτούς που πέθαναν. Γιατί και τους δύο τους μνημονεύει ο ιερέας. Και ξέρετε τι γίνονται αυτά τα κομμάτια που διαβάζουμε για κάθε όνομα? Όλα αυτά μαζί, όταν γίνει η μεταβολή του ψωμιού και του κρασιού, γίνει σώμα και αίμα, όλα μετά τα βάζουμε στο ίδιο Άγιο Ποτήριο και ενώνονται. Ενώνονται αυτά τα κομμάτια του ψωμιού, οι μερίδες που έχουμε βγάλει για κάθε άνθρωπο δικό μας, είτε είναι ζωντανός, είτε είναι νεκρός,
ενώνονται όλα στο Άγιο Ποτήριο και τότε κοινωνούμε και γίνονται ένα. Όλοι ζωντανοί και νεκροί γίνονται ένα. Αλλά πού γίνονται ένα? Στον Χριστό, στο Άγιο Ποτήριο. Και γι' αυτό τα διαβάζουμε, για να είναι η μνήμη αιώνια. Και η μνήμη είναι αιώνια μόνο όταν το θυμάται ο Χριστός. Γιατί οι άνθρωποι ποιος θα θυμάται? Φεύγουμε κι εμείς οι άνθρωποι. Η μια γενιά εναλλάσσεται και έρχεται η άλλη γενιά. Δεν μπορεί κανείς να θυμάται όλα τα ονόματα όλων των προηγουμένων γενεών. Ποιος τα θυμάται όμως? Ο Χριστός. Γι' αυτό και παρακαλούμε, και αν εμείς ξεχνάμε ονόματα, και αν εμείς δεν θυμόμαστε ονόματα, αλλά και αν εμείς ξεχαστούμε, όλα να είναι στη μνήμη του Θεού. Να είναι ο Θεός. Αυτό μας έχει. Αυτό έχει σημασία. Να μας θυμηθεί ο Θεός, για να μας κρατάει στη μνήμη Του, όλους μας. Γιατί είναι ο μόνος αιώνιος και είναι ο μόνος ο οποίος μπορεί να μας εξασφαλίσει ότι η μνήμη θα είναι αιώνια. Και γιατί να είναι αιώνια η μνήμη? Για να δοξαζόμαστε? Για, όπως λένε μερικοί, να μας θυμούνται οι άνθρωποι και να μας γράψει ιστορία? Γι' αυτό θέλουμε να μας θυμάνται? Όχι. Η μνήμη αυτή σημαίνει την σωτηρία της ψυχής μας. Γιατί ο Θεός, όποιους θυμάται, αυτοί θα σωθούν. Αλίμονό μας αν μας ξεχάσει ο Θεός. Αλίμονό μας αν βγούμε από τη μνήμη του Θεού. Χαθήκαμε. Αυτή είναι η κόλαση. Δεν είναι ούτε φωτιά, ούτε πόνος, ούτε τιμωρία. Η τιμωρία μας είναι να μας ξεχάσει ο Θεός. Γι' αυτό και παρακαλούμε να μην μας ξεχνάει ο Θεός ποτέ. Μνήσθητή μου, Κύριε. Το θυμάστε? Μνήσθητή μου, Κύριε. Θυμήσουμε, Κύριε. Θυμήσου και μένα. Μη με ξεχάσεις και εγώ είμαι παιδί σου. Αυτές οι δύο οι προσευχές έχουν σχέση με την μνήμη του Θεού. Η αιώνια μνήμη δεν είναι μόνο για τους πεθαμένους, αλλά η μνήμη του Θεού είναι για όλους, ζωντανούς και νεκρούς, που ενωνόμαστε μέσα στο Άγιο Ποτήριο με το αίμα του Χριστού και με το σώμα του Χριστού. Γι' αυτό, αδελφοί μου, αυτές τις συνήθειες της Εκκλησίας μας, αυτή την παράδοση που κάνουμε τα ψυχοσάββατα ή που δίνουμε ονόματα στον ιερέα για να τα μνημονεύει, να μην τα υποτιμάτε. Είναι σημαντικά πράγματα. Δεν είναι πράγματα που είναι για τους γιαγιάδες και για τους παππούδες και για το χωριό και για τους ανθρώπους που είναι αγράμματοι και δεν ξέρουν και δεν έχουν διαβάσει. Είναι για την σωτηρία μας. Είναι για όλους μας. Όλα έχουν σημασία και όλα έχουν θεολογία. Να γράφετε όλα τα ονόματα που θυμάστε. Φίλων σας, συγγενών σας, είτε ζουν είτε είναι τώρα στον ουρανό. Και να σας πω και ένα μυστικό. Να γράψετε τα ονόματα των ανθρώπων που μισείτε ή που σας μισούν. Ή που έχετε πρόβλημα μαζί τους και δεν μπορείτε να το λύσετε. Δώστε το στο Θεό να σας το λύσει εκείνος το πρόβλημα. Δώστε το στο Θεό να σας βρει εκείνος τη λύση. Γιατί εμείς είμαστε άνθρωποι. Πολλές φορές το μίσος μας ή το μίσος των άλλων δεν μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Είναι πάνω από τις δυνάμεις μας. Είναι μερικοί άνθρωποι με τους οποίους έχουμε περάσει πολύ άσχημα και δεν αισθανόμαστε ότι μπορεί ξανά να μιλήσουμε, ότι μπορεί ξανά να είμαστε φίλοι, ότι μπορεί ξανά να τους βλέπουμε και να είμαστε καλά. Και τι θα κάνουμε? Θα έχουμε αυτή την αμαρτία πάντοτε επάνω μας? Όχι. Γράψτε το όνομά του ή το όνομά της και δώστε το στον ιερέα να το λύσει ο Χριστός το θέμα. Να μας ενώσει και να μας συμφιλιώσει και να μας δώσει την αγάπη του μέσα στο Άγιο Ποτήριο. Βλέπετε ότι ο Χριστός μας είναι ζωντανός. Ο Χριστός μας δεν είναι ένα μουκό αντικείμενο για το μουσείο, ούτε είναι μια ωραία ιστορία με παραμύθια που λέμε για τα παιδιά μας, για να γίνονται καλά παιδιά και να μην κάνουν το κακό και την αταξία. Ο Χριστός έχει σχέση με τη ζωή μας και με τον θάνατό μας, με τους φίλους μας και τους εχθρούς μας. Έχει σχέση με την ψυχή μας, με την αιωνιότητά μας. Να μνημονεύουμε πάντοτε
όλους τους αγαπημένους μας, όλους όσους χάσαμε αυτές τις μέρες, ιδιαίτερα με αυτόν τον Υιό, ο οποίος πήρε από κοντά μας πάρα πολλούς ανθρώπους αγαπημένους, μας τους πήρε νωρίτερα, αλλά ας είναι το θέλημα του Θεού, διότι κανείς δεν χάνεται όταν είναι στην μνήμη του Θεού. Και αν δεν είναι εδώ κοντά μας, είναι στον ουρανό και θα τους συναντήσουμε και εμείς εκεί όταν με το καλό θα φτάσουμε. My dear brothers and sisters in Christ, beloved faithful, today both the epistle and the gospel readings are endings. The ending to the Acts of the Apostles and the ending to the Gospel of John. And here we are gathered in this pious church of St. Basil in Troy, New York, on this Saturday of Souls that precedes the great and holy Pentecost tomorrow to commemorate the ending of our loved ones and all those who have perished in the global pandemic of the COVID-19. We remember all of them in this Holy Liturgy, which our Lord Jesus Christ commanded that we do in remembrance of Him, for as we remember God, He remembers us. We remember all our loved ones who have gone before us in the hope of the resurrection and in the hope of eternal life, because death cannot separate those who truly love one another. We remember all the righteous from the ages past who have built up the body of Christ in every generation, those who have been well-pleasing to the Lord, and those whose sacrifice has enabled us to pursue a righteous ministry. And in these days of the pandemic, we remember those whose lives were not spared by this plague, and we remember the grief and the sadness of their families and of the loved ones. For those who have passed from this world to the next, we pray for the comfort in the bosom of Abraham. For those whose lives have been shattered by the sudden and unexpected demise of their fathers and mothers, of their children, friends, and neighbors, we pray for their consolation and solace. As we pray at the ending of life, we also recognize on this day before the Holy Pentecost that in the end is also, every end is also a beginning. For telos does not only mean end, but purpose as well. Each and every one of us has a purpose, has a goal, which extends far beyond the details and the facts of our life and livelihood. It even extends beyond death. So often, when people ask us to share who we are, we talk about what we do, not what we are. We talk about our education, we talk about our job, our family, but we never talk about our purpose. Because the goal and core of our lives is spiritual in nature. How we ultimately relate to God and how we ultimately relate to one another. Sadly, there are many among us who arrive at the end of our physical life without having given much thought or reflection to the goal of life, which is the kingdom of God. In the aftermath of passing, there are projects undone, there are resources unspent, and closets full of clothes and shoes never to be worn again. The sadness of the family, even after the funeral of a loved one, is revisited when the last will and testament is read. A final statement of the departed to those left behind. But for us as Christians, the most important last will and testament is that of our Lord Jesus Christ, when he said at the mystical supper, "This chalice is the New Testament in my blood,
which is shed for you. It is this testament, not the last testament, but the new testament, that is the one that speaks to every human being, in every condition, in every culture and language, and in every race. For it speaks of purpose, of the goal of life, which is to love God with all our heart, with all our soul, our mind and strength, and our neighbor as ourselves. Love is the purpose of our very existence, and at the same time, love gives purpose to all our endeavors. Without it, our lives end with nothing but a whimper, as the poet once observed. But with love, for God and for each other, as the scripture says, with open we are changed into the same image. By the Spirit of the Lord in the solitude of Pentecost, let us look deeply into the face of God. Let us acknowledge the glory that exists in every person created in image and light. Let us be willing to change, to be transformed, and to be transfigured from glory to glory. And thus, at the end of our lives, we will be at peace with God, we will be at peace with one another, and with ourselves, possessing the good answer in the present. Of the awesome judgment seat of our Lord Jesus Christ. Amen. Father, I'm so happy that I am in your parish. You have a beautiful and blessed parish, and you are blessed to serve in this nice place. I envy you. You are far away from any illness or disease or any bad event that happens in the world, and you are in my prayers always. I hope to visit you another time as well, when this church will be full of people, this disease and pandemic will go away and leave us in peace, in health, and in prayer. God bless you. Thank you. Thank you, Pastor. Thank you. Please. Okay, good, good. Yeah.